Olive oil is the essence of Greek Mediterranean cooking. It is the key ingredient in almost any dish. It's a way of life. In ancient times, Homer called it liquid gold, and Hippocrates praised its health benefits. Today, it's highly regarded by health and wellness experts, as well as chefs all over the world. Greece is one of the top producers and exporters of olive oil. Let's discover some of the tastiest olives and finest olive oils. Βρισκόμαστε στην πόλη της Ζακίνθου, το νησί του εθνικού μας ποιητή Διονύσιου Σολομού. Ξεκινάμε τη βόλτα μας από την πλατεία Σολομού και περπατάμε μέχρι την πλατεία Αγίου Μάρκου. Στη συνέχεια κατευθυνόμαστε στο σύμβολο της Ζακίνθου, την εκκλησία του Αγίου Διονυσίου. Από εκεί ανηφορίζουμε προς την Πόχαλη για να απολαύσουμε τη μαγευτική θέα της πόλης και τα ερείπια του Ενετικού κάστρου. Έξω από τα χωριά εκτείνονται παραδοσιακοί ελαιώνες, όπου παράγεται ελαιόλαδο εξαιρετικής ποιότητας. Αναγνωρίσιμο για την υφή και τη γεύση του, το προστατευόμενης γεωγραφικής ένδειξης Ζακινθινό ελαιόλαδο συμβάλλει στη δημιουργία αυθεντικών και γευστικών πιάτων, καθώς δίνει μια ιδιαίτερη νότα σε κάθε συνταγή. Ωραία είστε εδώ, Αντώνη. Πού είμαστε? Στο Τυλωμένο, ένα χωριό με ιστορία και παράδοση πανέμορφη. Τι βγάζετε εδώ? Ελαιόλαδο, αμπελοκαλλιέργεια και παλιότερα έχει και κτηνοτροφία. Τι ελιές? Έχει δύο ποικιλίες. Η ντόπια που είναι από την αρχαιότητα, μέχρι και ο Όμηρος τον αναφέρει τις ελιές. Και η καινούργια που την φέραν μάλλον οι Βενετσιάνοι από την Κορώνη, γι' αυτό τη λέμε κορονέικα. Μικρός καρπός, υψηλή απόδοση. Μικρός καρπός, υψηλή απόδοση. Να δοκιμάσουμε. Βεβαίως. Τι μας έχεις φέρει εδώ? Ψωμάκι καταλυσμένο, λίγο τυράκι λαδογραβιέρα και ελαιόλαδο Ζακίνθου. Εδώ τι έχουμε, το τυρί? Αυτό είναι η λαδογραβιέρα. Η Ζάκυνθο έχει παράδοση στα τυριά. Γιατί τη λέμε λαδογραβιέρα? Γιατί είναι γραβιέρα που μπαίνει στο λάδι. Αυτό το λάδι της ελιάς, της ντόπιας, το χρησιμοποιούμε περισσότερο στη μαγειρική, είναι πιο στρογγυλό από το άλλο. Ο Ανδρέας ετοιμάζει μια φοβερή σοφικαδούρα. Ευχαριστώ πολύ. Αντρέα, Τι κάνεις, Σωτήρη? τι κάνεις? Μια χαρά, εσύ? Πρέπει να μου πεις τι θα μαγειρέψει. Θα φτιάξουμε σοφικαδούρα, μοσχάρι κοκκινιστό δηλαδή. Ωραία. Αρχικά έχουμε το κρέας μας, το αλάτι μας. Εδώ έχουμε πιπέρι σε κόκκους, τη δάφνη μας και την κανέλα. Έχουμε το κρεμμυδάκι μας, μετά έχουμε το σκόρδο, ντομάτα πελτέ και γαρίφαλο και κόκκους μπαχάρι. Το ελαιόλαδό μας φυσικά, που είναι το κύριο συστατικό μας. Σου αρέσει το ελαιόλαδο Ζακίνθου? Δεν υπάρχει καλύτερο από το ελαιόλαδο της Ζακίνθου. Πώς ξεκινάμε? Έχουμε ανάψει τη φωτιά μας σε μεσαία ένταση. Ωραία. Προσθέτουμε το κρέας μας. Κοπή. Κοπή είναι χοντρή, εμείς χρησιμοποιούμε λιά και ανακατεύουμε. Ωραία. Αυτό σιγά σιγά θα βγάλει νερά. Εμείς θέλουμε να εξατμιστούν. Θέλουμε να εξατμιστούν τα νερά μας. Είμαστε καλά, Αντρέα? Είμαστε πολύ καλά, αφού έχει πιει τα υγρά του. Θα προσθέσουμε λίγο λάδι για να το θωρακίσουμε. Αφού το θωρακίσουμε, προσθέτουμε το κρεμμύδι μας και ανακατεύουμε. Αφού καραμελώσουμε το κρεμμύδι μας, προσθέτουμε το σκόρδο μας. Στην Ζάκυνθο τιμάμε ιδιαιτέρως το σκόρδο και το λάδι στη μαγειρική μας. Δεν υπάρχει συνταγή χωρίς Ακριβώς. λάδι και χωρίς σκόρδο. Στη συνέχεια προσθέτουμε τα μπαχαρικά μας, ένα φύλλο δάφνης. Βάζουμε το πιπέρι μας, 2 μικρά γαρίφαλα, 2 κόκκους μπαχάρι. 2 γαρίφαλα, 2 μπαχάρι. Σωστά. Θα προσθέσουμε και το ζωμό που έχουμε φτιάξει από κόκαλα βοδινά. Φύρι το πάει ο κόκορας. Να μπει και αυτός μέσα, Γίνεται και αυτός κοκκινιστός. Πρόσεχε, κόκορα. Μαγειρεύουμε σε χαμηλή φωτιά για 2 ώρες περίπου. Τα έχουμε βάλει όλα εκτός από κρασί και πελτέ. Ναι, και το αλάτι μας. Ο λόγος? Γιατί σφίγγει το κρέας και μετά θέλει πολλή ώρα να βράσει. Πόση ώρα έχει περάσει? Έχουν περάσει 2,5 ώρες. Για να δούμε το αποτέλεσμα. Έλα να δεις.
Λογικά έχει γίνει τώρα αυτό. Έχει γίνει Μυρίζει έτοιμο. υπέροχα. Σου αρέσει αυτό το πιάτο? Είναι από τα αγαπημένα μου πιάτα. Είναι από τα αγαπημένα σου. Τα αγαπημένα. Εσύ με τι θα το συνόδευες? Το ιδανικό είναι με χοντρό μακαρόνι. Χοντρό μακαρόνι. Είσαι άνθρωπο. Είναι και λαδερό. Θα δοκιμάσουμε. Βεβαίως. Δυνατό. Πάρα πολύ. Αντρέα, ευχαριστούμε. Εγώ. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Η Σάμος είναι ένα καταπράσινο γοητευτικό νησί του Ανατολικού Αιγαίου, στο οποίο συνυπάρχουν αρμονικά δάση από πεύκα, ελαιώνες και αμπελώνες. Η πόλη της Σάμου, ή αλλιώς το Κάτω Βαθύ, χτισμένη αμφιθεατρικά γύρω από τον κόλπο του Βαθέως, μαγεύει τον επισκέπτη με το παραδοσιακό της χρώμα. Στο κέντρο της πόλης συναντάμε την όμορφη πλατεία του Πυθαγόρα, κατασκευασμένη το 1864 με το υπέροχο μνημείο του Λιονταριού, καθώς και το νεοκλασικό κτίριο του Δημαρχείου Ανατολικής Σάμου που συνορεύει με τον καταπράσινο δημοτικό κήπο. Ανηφορίζοντας προς την παλιά πόλη, το Άνω Βαθύ, ανακαλύπτουμε έναν διατηρηταίο οικισμό με δεδαλώδη σοκάκια και παραδοσιακά πολύχρωμα σπίτια. Στην κορυφή του δεσπόζει ο μεταβυζαντινός ναός του Άη Γιαννάκη, ένα σπουδαίο δείγμα αρχιτεκτονικής. Πέρα όμως από το φυσικό της πλούτο, η Σάμος φημίζεται και για τα σπουδαία τοπικά της προϊόντα. Ένα από αυτά, το προστατευόμενης γεωγραφικής ένδειξης ελαιόλαδο Σάμου. Διακρίνεται για το χρυσό χρώμα του, την εξαιρετική ποιότητά του και την ιδιαίτερη γλυκιά γεύση του με την οποία νοστιμίζει κάθε πιάτο της παραδοσιακής τοπικής κουζίνας. Βούλα, τι έχουμε στο τραπέζι? Πρώτα έχουμε το ελαιόλαδο Σάμου. Έχουμε τα κρεμμύδια, ρύζι, μαϊντανό, μπελτέ λιαστό, χειροποίητο. Εδώ έχουμε ανθό από μάραθο, δαφνόφυλλα, καρότο, σκόρδο, βλαστάρια από αμπέλι, σέλινο. Και τι θα κάνουμε με όλα αυτά τα ωραία υλικά? Θα φτιάξουμε κρεμμυδοντολμάδες. Παλιά τα λέγαμε για πράκια. Λάδι καλό έχει η Σάμος? Το καλύτερο. Γι' αυτό είναι και πιστοποιημένο, παρακαλώ. Από τι ποικιλίες φτιάχνει το λάδι της Σάμου? Εμείς έχουμε από παλιά τις χοντρολιές που λέγαμε και τη δαφνολιά. Αλλά τώρα έχουμε και την κορονέικη. Που πάει καλά στη Σάμο? Πάει καλά και Αποδίδει. αποδίδει. Αυτό το λάδι είναι δικό σας που έχουμε στο τραπέζι? Α, είναι δικό μας, ναι, το έβγαλε από το Για να το δικό μου. δοκιμάσουμε. Γλυκό είναι Ναι. και αρωματικό. Πάμε να ξεκινήσουμε τη συνταγή για πράκια Σάμου. Έχουμε την κατσαρόλα στη φωτιά, να βράσει το νερό. Χαράζουμε τα κρεμμύδια εδώ. Εδώ το κοτσανάκι δεν το κόβουμε, γιατί είναι ωραία και στο πιάτο και συγκρατεί και τη γέμιση. Όλο το υπόλοιπο, το σχήμα. Πόση ώρα θα μείνουν τα κρεμμύδια μέσα στην κατσαρόλα? Φτάμε μέχρι 5 λεπτά. Τα κρεμμύδια μας είναι έτοιμα για να τα βγάλουμε. Τώρα βάζουμε το τηγάνι στη φωτιά, ρίχνουμε το ελαιόλαδο Σάμο. Το λάδι ζεστάθηκε Ωραία. και ρίχνουμε το κρεμμυδάκι. Τα κρεμμύδια είναι έτοιμα. Συνεχίζουμε να ρίξουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Ριζάκι. Με το ρύζι. Στη συνέχεια ρίχνουμε το μπελτέ. Και έχω και ένα κλωναράκι σέλινο. Αλάτι. Θα ρίξω και λίγο ανθό από μάραθο. Η γέμισή μας είναι έτοιμη. Πώς συνεχίζουμε? Στρώνω στη βάση της γάστρας βλαστούς από το αμπέλι. Το καροτάκι. Σέλινο. Κλωναράκια. Αυτά τα σκόρδα θα τα βάλεις ολόκληρα, έτσι? Τώρα θα τα βάλω ολόκληρα. 2 φύλλα δάφνης. 2 κλωναράκια, 3 από το μάραθο. Λίγο μπαχαράκι. Και 2 κλωναράκια Ναι. θυμάρι. Ξεκινάμε το γέμισμα. Πάμε. Ίσα ίσα μια κουταλίτσα, κουταλάκι του γλυκού. Ρίχνουμε πάλι ελαιόλαδο Σάμου.
Ρίχνω και το ζωμό. Απλώνω τα αμπελόφυλλα που τα έχω πρώτα ζεματίσει, γιατί δεν θέλω τα κρεμμύδια να ξεροψηθούν. Κλείνω με τη γάστρα και την ψήνομαι για 45 λεπτά. Σωτηρή, θα φάμε. Παρακαλώ. Γι' αυτό ήρθαμε, κυρία Βούλα. Δεν ξέρω αν είναι το ελαιόλαδο τη Σάμου που κάνει τη διαφορά, αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και ο πελτές, ο χειροποίητος. Τον βρήκε το πελτέ μέσα. Ναι, και ο μάραθος. Και ο μαράθος, ναι. Είναι εξαιρετικά. Όλο μαζί αυτό είναι φοβερό. Ναι. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε.